ο ήλιος και ο αέρας. Ο αέρας θύμωσε, με τον ήλιο μάλωσε, είμαι δυνατότερος. Και ο ήλιος έλεγε, σε περνώ στη δύναμη. Ένας γέρος άνθρωπος με τη μαύρη κάπα του στο χωράφι πήγαινε. Όποιος έχει δύναμη παίρνει από το γέροντα τη χοντρή την κάπα του. Έφεξεν ολόλαμπρος, καλοσύνη κόρπισε κι έβαλεν ο γέροντας πάλι ξαναλάλησε. Άκουσε και μάθε το, σε περνώ στη δύναμη. Γιατί πας με το κακό κι εγώ πάω με το καλό.